Κύριε Μαυρικάκη, δεύτερη Κυριακή των εκλογών. Από Δευτέρα το Πασόκ θα έχει αρχηγό. Δεύτερη Κυριακή, ανάμεσα σε δύο υποψηφίους έχουν να επιλέξουν πλέον οι ψηφοφόροι, στον Νίκο τον Ανδρουλάκη και στο Χάρη τον Δούκα, ή και αντίστοιχα, όπως είπατε στην εκπομπή σας σήμερα, για να μην έχουν παρεξηγήσεις. Καλούμε όλους τους ψηφοφόρους οι οποίοι ήρθαν την πρώτη Κυριακή, οι οποίοι έχουν και αυτοί οι μόνοι που έχουν το δικαίωμα να ψηφίσουν την Κυριακή που μας έρχεται, να προσέλθουν μαζικά στις κάλπες, ώστε να περάσουμε και το μήνυμα. Δεν είναι μόνο μήνυμα υποψηφιωτήτων προσώπων αρχηγού του Πασόκ, είναι και μήνυμα προς την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όπως έχουμε ξαναπεί. Καλούμε να έρθουν την Κυριακή στο επιμελητήριο Λασιθίου για όσοι είναι από τον Άγιο Νικόλαο ή όσοι βρίσκονται στον Άγιο Νικόλαο και είχαν ψηφίσει τις προηγούμενες εκλογές, στη Σιτία στο Πολυκέντρο, στην Ιερά Πέτρα στην αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου, στο Οροπέδιο στο Διανιάδο και στο Μακρύ Γυαλό στην αίθουσα Δημοτικής Ενότητας Αναλήψεως. Η συμμετοχή είναι σημαντική για μας στο ΣΑ Πασόκ Κίνημα Αλλαγής και θεωρώ θα είμαστε αυξημένα επίπεδα συμμετοχών, όχι πάντα ως προς την πρώτη Κυριακή, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει μια μικρή αποχή πάντα το δεύτερο γύρο. Να πούμε ότι στη δεύτερη αυτή Κυριακή δεν χρειάζεται να καταβάλει ο φίλος ή ο ψηφοφόρος τα 3 ευρώ που κατέβαλε στην πρώτη Κυριακή. Οπότε έρχεται απλά και στηρίζει έναν από τους δύο υποψήφιους και υπάρχει η δυνατότητα, κύριε Μαυρικάκη, όπως είπατε, οποιοδήποτε να ψηφίσει οπουδήποτε. Ακριβώς, δεν υπάρχει αντίτιμο. Η εκλογική διαδικασία θα είναι πιο σύντομη αυτή τη φορά. Ευτυχώς έχουμε τα τάμπλετ τα οποία βοηθάνε στην συντομία της εκλογικής διαδικασίας και προφανώς όποιος έχει ψηφίσει στα Χανιά μπορεί να ψηφίσει εδώ. Και αντίστροφα, όποιος έχει ψηφίσει εδώ μπορεί να ψηφίσει στα Χανιά ή οπουδήποτε, όχι απαραίτητα στα Χανιά, παράδειγμα το φέρνουν. Πολύ ωραία. Η συμμετοχή είναι το σημαντικό του κόσμου ώστε να ξαναέλθει στις κάλπες. Διαπιστώσαμε ότι την τρέχουσα εβδομάδα δεν είχαμε εντάσεις μεταξύ των υποψηφίων που έχασαν στην πρώτη Κυριακή, κύριε Ανδρουλάκη. Αυτό δείχνει, κύριε Μαυρικάκη, και αυτό δείχνει ότι πραγματικά υπάρχει μια διάθεση ενότητας. Ελπίζω ότι από Δευτέρα αυτό θα κυριαρχήσει στον χώρο του Πασόκ. Το Πασόκ θα είναι όλο εδώ. Οι υποψήφοι έχουν δεσμευτεί γι' αυτό. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει συνέπεια των λόγων και των πράξεων. Και ο κύριος Δούκας και ο κύριος Ανδρουλάκης ήταν από την πρώτη μέρα υπέρ της ενότητας, όπως και οι υπόλοιποι υποψήφοι, να μην το ξεχνάμε αυτό. Και θεωρώ ότι θα υπάρχει ενότητα, αυτή η πολυπόθητη ενότητα που αναφέρουμε τόσα χρόνια ότι πρέπει να υπάρξει για να επανέλθουμε ακόμα την κυβέρνηση. Αλήθεια. Τι πρέπει να αλλάξει το Πασόκ, κύριε Ανδρουλάκη, κύριε Μαυρικάκη, συγγνώμη ξανά, μετά από την Δευτέρα, ώστε να φανεί ότι η χώρα έχει αντιπολίτευση? Στο Πασόκ θα πρέπει να ξεκινήσει ο διάλογος με την κοινωνία. Έχουν γίνει αυτά τα βήματα. Κυρίως θα πρέπει ο διάλογος αυτός να ξεκινήσει στα μεγάλα αστικά κέντρα. Είδαμε ότι τα χαμηλότερα ποσοστά τα είχαμε κυρίως στην Αθήνα. Ήμασταν δεύτερο κόμμα πανελλαδικά συμπεριλαμβανομένης και της Θεσσαλονίκης. Και είδαμε μια ένα μικρό ποσοστό σε αστικά κέντρα της Αθήνας, δηλαδή στις γειτονιές της Αθήνας και στα Πέριξ, το οποίο αυτό πρέπει να μας προβληματίσει και ταυτόχρονα να μας αναγκάσει να δουλέψουμε ακόμα περισσότερο σε αυτά τα αστικά κέντρα. Θεωρώ όμως ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης, ο πρόεδρος, και ο Χάρης ο Δούκας γνωρίζουν πλέον το πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει σε σχέση με το πώς θα πείσει το Πασόκ τους ψηφοφόρους των αστικών κέντρων να έλθουν. Και θεωρώ ότι θα υπάρξει μια μεγάλη αλλαγή στον χώρο, μια στροφή προς την κοινωνία, γιατί τα προβλήματα, κύριε Κορομπίλια, όπως έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς γιγαντώνονται. Οι πολίτες πλέον δεν έχουν αγοραστική δύναμη και έχουν φτάσει στα όρια της φτώχειας ή στα όρια της εξαθλίωσης, τόσο οικονομικής όσο της εξαθλίωσης της υγείας, και κάθε μέρα κάτι καινούριο προκύπτει. Οπότε καλούμε τους πολίτες να δώσουν ένα χειρό μήνυμα στην κυβέρνηση Μητσοτάκη και ο καλύτερος θα κερδίσει.